Φίλες και φίλοι της ψηφιακής φωλέας, καλησπέρα. Μετά από αρκετό διάστημα, λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων, ξανά λοιπόν σήμερα μαζί σας. Σήμερα είχα μια πολύ ευχάριστη έκπληξη. Με πήρε τηλέφωνο ο φίλος μου ο Κώστας ο Νικολαίδης, ο οποίος ζει στη Γερμανία, ζει στο Μόναχο. Είναι πολύ καλό φιλαράκι, άρχισαμε να συνεργαζόμαστε το τελευταίο διάστημα. Ένα πάρα πολύ καλό παιδί. Μ' αρέσει πάρα πολύ γιατί έχει πολύ όρεξη για αυτό που κάνει. Αγαπάει πάρα πολύ το ποντιακό τραγούδι. Τον βλέπω ότι έχει μπει πολύ ενεργά στο χώρο και αυτό το αγαπάω πολύ όταν το βλέπω στα νέα τα παιδιά. Κώστα. Γιάννη, μου ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Χαίρομαι και εγώ πολύ που σε γνώρισα από κοντά. Τα έχει πει όλα, τι να πούμε ακόμα. Να πούμε ότι ετοιμάζουμε και μια πολύ ωραία δουλειά μαζί. Ναι, που θα κυκλοφορήσει μέσα με τέλος Ιουνίου σε μουσική του Γιάννη του Ευσταθιάδη και στίχη ο Γιάννης ο Μάγκος. Ένα πολύ όμορφο τραγούδι που ήδη... Έχετε πάρει ένα δείγμα, ναι. Στο medley του Κώστα. Ναι. Ένα πολύ ωραίο δείγμα, μ' άρεσε πολύ. Λοιπόν, σήμερα που έχω εδώ τον Κώστα θα σας παίξουμε ένα επιτραπέζιο, ένα γνωστό επιτραπέζιο του Στάθη του Νικολαίδη. Πολλά ψηλά επέτανα, ένα πολύ όμορφο σκοπό που αγαπάμε. Να τον ακούσετε, να τον χαρείτε. Και εδώ είμαστε με τον Κώστα, θα δείτε αρκετά πράγματα από εδώ και πέρα. Σύντομα. Από εμάς. Πάμε Κώστα. Πάμε. Και πολλά ψηλά επέτανα, πολλά ψηλά επέτανα και χαμηλά νερούξα, και χαμηλά νερούξα. Όντες ρίξαν τέπαδα, αχ μανίτσα με κούξα. Όντες ρίξαν τέπαδα, αχ μανίτσα με κούξα. Όθενες ανεβάσανα και να τρανών κακόνι, και να τρανών κακόνι. Σελέκιατα και φόρτωσεν εμέναν ο Θεόνι. Σελέκιατα και φόρτωσεν εμέναν ο Θεόνι. Θεέμ το κρίμα ντε πήγα, Θεέμ το κρίμα ντε πήγα, κι αν έτσι βασανείς με, κι αν έτσι βασανείς με, αύε και μην να χαίρομαι, πάντα γιατί κλαίνεις με, ας μεν και μεν να χαίρομαι, πάντα γιατί κλαίνεις με. Ευχαριστούμε πολύ. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Να είστε καλά. Γεια χαρά.